ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή σας στον εορτασμό της Ελληνοκορεάτικης Φιλίας. Καλείται να απευθύνει τον δικό του εικονοχαιρετισμό ο υποδεσπότης της εκδήλωσης, δήμαρχος Ηλιούπολης, κύριος Βασίλης Βαρασόπουλος. Κύριε Υφυπουργέ, κύριε Πρέσβη της Κορέας, κύριε Πρέσβη της Ιαπωνίας, αγαπητοί και αγαπητές ξένοι εκπρόσωποι και φιλοξενούμενοι, κύριε Επίτιμε Γενική Γραμματέα της Ομοσπονδίας, κύριε Γενικέ, κύριε Πρόεδρε, αθλητές, αθλήτριες, αλλά πάνω απ' όλα συμπολίτες και συμπολίτισσες. Η χώρα μας περνάει δύσκολες στιγμές. Η πόλη μας όμως απαντά με διοργανώσεις φιλίας, ειρήνης και ανάπτυξης για την πρόοδο του τόπου. Η Ελλάδα είναι σήμερα εδώ. Είναι η Ελλάδα του αγώνα, της περηφάνειας και της προκοπής. Και σήμερα η πόλη μας διοργανώνει αυτούς τους αγώνες με ένα και μοναδικό αντικείμενο. Να τιμήσει τα 50 χρόνια φιλίας, συνεργασίας και διπλωματικών σχέσεων με την Νότια Κορέα. Αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτισσες, σήμερα δεν τιμάμε μόνο την παρουσία της Νότιας Κορέας εδώ και των εξαίρετων αθλητών της και της φιλοσοφίας αυτής της τέχνης που θα δούμε. Τιμάμε και τους δεκάδες, εκατοντάδες Έλληνες που έπεσαν στον αγώνα για την ελευθερία της Κορέας, για τη δημοκρατία και για την ανεξαρτησία της. Και αυτό είναι τιμή για την πόλη μας. Κύριε Υφυπουργέ, σας ευχαριστώ προσωπικά για την τιμή που μας κάνετε να είστε εδώ σήμερα. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία. Αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτισσες, σας ευχαριστώ όλους που μας τιμάτε με την παρουσία σας και σας υποσχόμαστε ότι θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να γίνει η Ηλιούπολη μια πόλη του αθλητισμού και του πολιτισμού. Να είστε καλά όλοι. Τέλος, καλείται να απευθύνει χαιρετισμό εκ μέρους της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ταεκβοντό ο πρόεδρος της, κύριος Θωμαΐδης Νικόλαος. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρέσβη, κύριε Δήμαρχοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας ευχαριστούμε που είσαστε σήμερα εδώ. Σήμερα που μας δίνετε η δυνατότητα να θυμηθούμε, αλλά και να τιμήσουμε 50 χρόνια φιλίας, 50 χρόνια συνεργασίας μεταξύ της Ελλάδας και της Κορέας. Η Ελλάδα, η χώρα που γέννησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, και η Κορέα, η χώρα που γέννησε το Τάικβοντό, είναι σήμερα εδώ και μου δίνουν την ευκαιρία μέσα από τη θέση του Προέδρου να έχω αυτή την τιμή να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Το ελληνικό Τάικβοντό, παρόν σε όλες τις διοργανώσεις, τις Ολυμπιακές μεγάλες διοργανώσεις που έγιναν, με μετάλλια, έδειξε με αυτόν τον τρόπο το πόσο ο ελληνικός λαός αγάπησε το Τάικβοντό. Περανή και τελευταία απόδειξη είναι ότι η χώρα μας στο τελευταίο πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα βγήκε πρώτη χώρα στο Τάικβοντό και αυτό μας έδωσε μεγάλη χαρά τόσο σε εμάς όσο και στον ελληνικό λαό σε αυτές τις δύσκολες μέρες που περνάει. Θέλω να ευχαριστήσω τελειώνοντας όλους όσους εργάστηκαν για να γίνει αυτή η πολύ όμορφη διοργάνωση και ελπίζω να μην είναι η τελευταία, ελπίζω να καθιερωθεί και κάθε χρόνο να είμαστε εδώ, σε αυτό το Δήμο, με αυτή την άψογη φιλοξενία, να είμαστε εδώ για να γιορτάζουμε κάθε χρόνο τέτοιες όμορφες διοργανώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Η Ελληνική Ομοσπονδία Τάικβοντό για εκπροσώπων της θα τιμήσει τους επικεφαλείς The Ambassador of the Republic of Korea, Mr. Jang Tae-sin.
Γενικός Γραμματέας της Ελληνικής Ομοσπονδίας Τάικβοντό και Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Τάικβοντό, παρακαλείται να απονείμει τιμητική πλακέτα στον Υφυπουργό Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, κύριο Αηδόνη Χρήστο. Ο κύριος Βουίλ Κωνσταντίνος, επίτιμος πρόεδρος της Ένωσης Τάικβοντό Νότου Ελλάδας, παρακαλείται να απονείμει τιμητική πλακέτα στο Δήμαρχο Ηλιούπολης, κύριο Βαλασόπουλο Βασίλη. Ο κύριος Καλούδης Κωνσταντίνος, διεθνής διαιτητής, παρακαλείται να απονείμει τιμητική πλακέτα στον αρχηγό αποστολής της Κουκιβών, κύριο Τσε Τζου Γιόλ. Mr. Καλούδης Κωνσταντίνος, International Referee, will now award the head of Taekwondo Kukivon Demonstration Team, Mr. Tse Ju Yol. Πολιτιστικός Αθλητικός Οργανισμός Δήμου Ηλιούπολης Γάμα Γρηγορίου θα κάνει τις δύο επόμενες απονομές. Καλείται η πρόεδρος του ΠΑΟΔΙΛ Γάμα Γρηγορίου, κυρία Εκατερίνη Κομματά, να απονείμει στον αρχηγό αποστολής του παραδοσιακού χορευτικού συγκροτήματος Χανουλίμ της Νάτζακ Cultures, κύριο Τσου Τζε Γιον. Η δεύτερη απονομή θα γίνει σε μια αθλήτρια που ασχολείται με το Taekwondo από 5 ετών. Ξεκίνησε την αγωνιστική της πορεία το 2001 και από τότε μετρά 11 πανελλήνιους τίτλους και πολλές συμμετοχές σε ευρωπαϊκά και παγκόσμια πρωταθλήματα, σαν μέλος των εθνικών ομάδων νεανίδων και γυναικών. Κορυφαίες διακρίσεις της, πρώτη θέση στους αγώνες Νοτιοανατολικής Ευρώπης και δεύτερη θέση στους αγώνες Μαύρης Θάλασσας του 2007. Σήμερα, εκτός από την ενεργεία αθλήτρια, είναι και φοιτήτρια της Οδοντιατρικής Σχολής Αθηνών. Καλείται λοιπόν για να παραλάβει τη διάκρισή της η αθλήτρια του Αθλητικού Συλλόγου Τρίαμβος Ηλιούπολης, κυρία Χοντρού Σοφία. Η τελευταία απόψινή απονομή γίνεται από την Παγκόσμια Ομοσπονδία Taekwondo και αφορά έναν άνθρωπο που η ζωή του είναι συνυφασμένη με το άθλημα αυτό. Από το 1980 έως σήμερα ασχολείται αδιάλειπτα με το Taekwondo και το έχει υπηρετήσει ως αθλητής, ως προπονητής αλλά και ως διαιτητής. Τον Οκτώβριο του 1991 γίνεται διεθνής διαιτητής και ως σήμερα έχει διαιτητεύσει σε δεκάδες διεθνείς διοργανώσεις. Το 2008 γίνεται διεθνής διαιτητής Πούμσε. Μέσα στην 20ετή πορεία του, στον τομέα αυτό, γνώρισε δύο μεγάλες διακρίσεις. Το 2000 βραβεύτηκε ως ο καλύτερος διαιτητής αγώνων Taekwondo στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Ενώ το 2009 ως ο καλύτερος κριτής αγώνων Πούμσε. Καλούμε λοιπόν τον πρόεδρο της κέρδισε τα ναι και έναν από τους καλύτερους διαιτητές Taekwondo παγκοσμίως, κύριο Κωνσταντίνο Καλούδη, για να παραλάβει τη διάθεσή του. Παρακαλεί τον κύριο Μιχαήλ Φυσετζίδης, αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Taekwondo και Γενικός Γραμματέας της ΕΛΟΤ, για να κάνει την απονομή. Λοιπόν, άκουσα πολύ καλά λόγια στην αρχή από τον κύριο Βουίλς και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Όμως η σημερινή βραδιά, ασχέτως αν κάποιοι άνθρωποι προσπαθήσαμε λίγο περισσότερο ή λίγο λιγότερο, οφείλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου
πρώτα απ' όλα την Ελληνική Ομοσπονδία Ταϊκβοντό και τον Δήμο Ηλιούπολης, οι οποίοι μου δώσαν το ελεύθερο να πραγματοποιήσω μία ιδέα που συνέλαβα πριν μερικούς μήνες. Φυσικά το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, αλλά πάνω απ' όλους θα ήθελα να ευχαριστήσω την Πρεσβεία της Κορέας που κάναν τα αδύνατα δυνατά σήμερα αυτή η εκδήλωση να πάρει αυτό το χρόνο. Όσον αφορά τώρα για την προσωπική μου διάκριση, θα ήθελα πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τους δασκάλους μου, τους προπονητές μου, τους συναθλητές μου που με βοήθησαν να γίνω καλύτερος, τους συνάδελφους, τους διαιτητές μου που αυτό το βραβείο εκπροσωπεί όλους αυτούς τον αγώνα που δίνουν κάθε φορά στα τερέν, καταθέτοντας ανεδιοτελώς την κρίση τους. Μα πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τους γονείς μου και τη γυναίκα μου που με στηρίζουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα ήρθε η ώρα για δράση.